Μαζί μας έχουμε απόψε την Ειρήνη Μακράκη, η οποία κατάφερε να συγκεντρώσει 19.260 μόρια και συγκαταλέγεται πλέον μεταξύ των αριστούχων. Ειρήνη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς όρισες. Μου επιτρέπεις τον Ενικό, έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια προσπάθεια που ανταμείφθηκε με τον καλύτερο τρόπο, έτσι. Ακριβώς. Και ήταν διπλή προσπάθεια, διπλή χαρά, γιατί ήταν δεύτερη φορά φέτος. Οπότε αυτό επίτε ήρθε σαν λύτρωση, σαν δικαίωση των κόπων φέτος. Δεύτερη φορά, γιατί όχι ότι πέρυσι δεν τα είχες πάει καλά, τα είχες πάει εξαιρετικά καλά. Ναι, ναι. Απλώς υπήρχαν κάποιες λεπτομέρειες που ήθελες να διορθώσεις για να περάσεις στην ιατρική που ήταν και παραμένει. Η πρώτη επιλογή. Ναι, πέρσι είχα περάσει το χημικό δεύτερη, αλλά ήταν η μόνη επιλογή ιατρική, οπότε έδωσα στον εαυτό μου τη δυνατότητα και την ευκαιρία να ξαναδώσω. Κοινότοπη ερώτηση, ίσως και χιλιοϊπωμένη, αλλά θέλω πραγματικά να μας περιγράψεις τα πρώτα σου συναισθήματα όταν είδες πλέον τη βαθμολογία, όταν την είδες μπροστά σου. Τι είναι αυτό που έκανες όταν πήγες στο σπίτι, πώς το ανακοίνωσες στους γονείς σου? Αρχικά όταν το είδα δεν πίστευα στα μάτια μου, άρχισα να κλαίω από χαρά, από συγκίνηση. Ένιωσα μια τεράστια ανακούφιση, ένα τεράστιο βάρος να φεύγει από πάνω μου. Οπότε ήταν αυτό, ικανοποίηση, χαρά. Ένιωθα μια απέραντη ευτυχία που πέρασε και κατάφερα να πετύχω τους στόχους μου. Αυτό, μια ανακούφιση. Επειδή το συζητούσαμε και λίγο νωρίτερα, ήταν κάτι που το ήθελες πάρα πολύ. Ναι, ναι, ναι. Ήταν ένα όνειρο ζωής αυτό. Τι είναι αυτό που σε εγωιτεύει στην επιστήμη που διάλεξες? Γενικά μου αρέσει να μοιράζομαι και να προσφέρω. Οπότε η ιατρική ήταν ένας κλάδος ο οποίος μου έδινε τη δυνατότητα να ικανοποιήσω αυτούς τους στόχους. Και επιπλέον ήταν ένα επάγγελμα το οποίο συνδυάζει όλα τα μαθήματα που μου αρέσουν. Δηλαδή, φυσικοχημίες, βιολογία, είναι ιατρική. Συν ότι είναι ο άνθρωπος. Ότι το κέντρο του είναι, έχει ανθρωποκεντρικό προσανατολισμό. Οπότε ήταν αυτό που με ενδιέφερε. Ήταν επιλογή δική σου ή υπάρχει κάποιο άτομο μέσα στην οικογένειά σου το οποίο ακολουθεί την επιστήμη αυτή, είναι γιατρός? Και έτσι γνώρισες και αγάπησες την επιστήμη αυτή? Όχι, ήταν 100% επιλογή δική μου. Mm-hmm. Οι γονείς μου όχι, δεν είναι γιατροί και τα λοιπά. Δεν έχω καμία σχέση με τον κλάδο. Οπότε αυτή η επιλογή ήταν καθαρά δική μου. Φροντιστήρια ή ιδιαίτερα, για να έρθουμε στο δύσκολο κομμάτι της υπόθεσης? Φροντιστήρια. Πιστεύω ότι τα φροντιστήρια και τα ιδιαίτερα είναι το ίδιο, κάνουν την ίδια δουλειά. Το θέμα είναι ο μαθητής, τη δική του προσωπική θυσία, ο προσωπικός αγώνας. Τα φροντιστήρια και τα ιδιαίτερα λειτουργούν συμπληρωματικά, σε βοηθούν απλά να πάρεις κάποιες πρώτες βάσεις. Αλλά από εκεί και πέρα είναι ο ίδιος ο εαυτός που πρέπει να συναγωνιστείς. Μπορείς να μας περιγράψεις έτσι εντάχει μια τυπική ημέρα, καθημερινή ημέρα της χρονιάς που πέρασε? Αρχικά, επειδή τώρα δεν είχα και το σχολείο, τα πρωινά ήταν μόνο για διάβασμα. Mm-hmm. Οπότε σηκωνόμουν διάβασμα. Και το απόγευμα ήταν διάβασμα. Όλη η μέρα διάβασμα και οι άλλες δραστηριότητες ή κάποια χόμπι που σου δίνουν, είχαν παραμεληθεί? Ναι, μόνο Σάββατο. Δηλαδή, Σάββατο που εκεί είναι το διάλειμμα, αλλά ουσιαστικά όλες τις μέρες της εβδομάδας είναι διάβασμα. Ήταν μια θυσία όμως που άξιζε τον κόπο. Άξιζε, ναι. Μπορείς να φανταστείς τον εαυτό σου σε 10 χρόνια από σήμερα? Σε 10 χρόνια από σήμερα, όχι, δεν μπορώ να το φανταστώ. Δηλαδή, ούτε καν μπορούσα να φανταστώ τώρα αυτή τη μέρα που ήρθε, που πέρασα, με τη βοήθεια του Θεού πέρασα, ευτυχώς. Αλλά δεν μπορούσα να τη φανταστώ, οπότε και σε 10 χρόνια είναι πολύ δύσκολο να τη φανταστώ τη ζωή μου. Με τη βοήθεια του Θεού και του μυαλού σου, και κυρίως, και της προσπάθειας, ναι, που κατέβαλες. Είναι αλληλοσπληρώνονται αυτά τα δύο. Θέλω να μου πεις επίσης, εάν σκέφτεσαι να συνεχίσεις τις σπουδές σου στο εξωτερικό, δηλαδή αν το βλέπεις, ναι, αυτό σαν προοπτική για σένα, επαγγελματική πια. Είναι ένα μακροπρόθεσμο στόχος να φύγω στο εξωτερικό, αν εδώ πέρα υπάρξουν δυσκολίες, αλλά ευελπιστώ ότι θα υπάρξει κάτι εδώ πέρα, στην Ελλάδα, για να μείνω, αλλιώς εξωτερικό. Είσαι 18-19 χρονών. Πώς βιώνεις εσύ και η οικογένειά σου την κρίση στην Ελλάδα, έτσι όπως τη ζούμε όλοι μας βέβαια τα τελευταία χρόνια? Την κρίση. Έτσι, τη δική σου οπτική θέλω. Ναι. Ευτυχώς εμάς δεν είναι η οικογένεια η οποία έχει υποστεί τεράστιο πλήγμα από την κρίση. Δηλαδή, οι γονείς μου θα μπορούσαν να έχουν στερηθεί πράγματα από την ίδια τους στη ζωή για να μου τα προσφέρουν. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι είμαι ένα στερημένο παιδί. Αλλά και πάλι προσπαθώ να προσαρμοστώ και να αυτοπεριοριστώ, έτσι ώστε να μπορώ να καλύψω και τις δικές μου τις ανάγκες, αλλά και να μην δώσω το βάρος στους γονείς μου, έτσι ώστε να μου παρέχουν τα πράγματα και να στερηθούν οι ίδιοι. Προσπαθώ να κρατήσω μια ισορροπία.
Μάλιστα. Από την εμπειρία σου λοιπόν αυτή, την οποία την πέρασες, τη βίωσες για δύο χρόνια. Μέσα λοιπόν από όλο αυτό που βίωσες, ποιο είναι το μήνυμα που θα ήθελες να στείλεις στα παιδιά που μας παρακολουθούν και που ενδεχομένως δεν έχουν πετύχει το στόχο τους? Ναι. Πού είναι, ναι. Αυτό το μήνυμα που έχω να πω είναι ότι πρέπει να οπλιστούν με περίσσια υπομονή, επιμονή και δύναμη, να έχουν τεράστιο θάρρος και να μην αφήσουν τον εαυτό τους να περάσει κάποια σχολή που δεν τους αρέσει επειδή είχαν μια αποτυχία, να ξαναπροσπαθήσουν όπως και εγώ ξαναπροσπάθησα. Αυτό, να παλέψουν τον εαυτό τους και να. Και από ό,τι μου είπες, αν και μπορείς να περάσεις με βάση τα μόρια που συγκέντρωσες στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, προτιμάς να μείνεις εδώ, κυρίως λόγω του κύρους του Πανεπιστημιακού Ιδρύματος. Έτσι, ναι, το οποίο είναι αδιαφυσβήτητο. Αυτό ακριβώς που είπατε, και για να έχω μια σταθερή βάση εδώ πέρα, ώστε να μετά να επεκταθώ και σε μεταπτυχιακές σπουδές στο εξωτερικό ή σε κάποια άλλη πόλη της Ελλάδος. Λοιπόν, Ειρήνη, συγχαρητήρια και πάλι. Πάρα πολύ. Σου εύχομαι κάθε καλό, να βάζεις πάντα ψηλά τον πύχη και να τον πετυχαίνεις. Ευχαριστώ. Γιατί είσαι ένα παιδί με πάρα πολύ πείσμα και αυτό το απέδειξες. Ευχαριστώ πολύ.